για μένα πρώτα απ' όλα, και πιστεύω ότι αυτά τα πρόσωπα κάτι έχουν να δώσουν σήμερα και στους άλλους ανθρώπους. Όταν έγραφα το βιβλίο, καθυστέρησε πάρα πολύ να εκδοθεί. Το έγραφα σε μεγάλο χρονικό διάστημα και καθυστέρησε και να εκδοθεί για πολλούς και διαφόρους λόγους. Ο ένας βασικότερος είναι ότι επειδή είχα αποφασίσει να μην χρησιμοποιήσω μυθοπλασία, αλλά να αναφερθώ σε πραγματικά γεγονότα, έπρεπε αυτά να τα διασταυρώνω, να διασταυρώνω τις διηγήσεις 2 και 3 φορές και επιπλέον να διαβάζω παλιές εφημερίδες, βιβλία, ιστορία, για να μπορώ να είμαι σωστή στον χρόνο και στον τόπο, επειδή όπως βλέπετε η ευτυχία έζησε όλο σχεδόν τον 20ο αιώνα, με ό,τι περιείχε αυτός ο 20ος αιώνας, από ιστορικά, κοινωνικά, πολιτικά γεγονότα, οικονομικά, τα πάντα. Ήταν ένας φοβερός αιώνας, όπως ξέρουμε, και έζησε η ευτυχία μαζί με αυτόν τον αιώνα, με όλα τα γεγονότα. Αντιμετώπισε όμως όλα αυτά με τον δικό της τρόπο και πιστεύω ότι και σήμερα έχουμε να πάρουμε μαθήματα με αυτόν τον τρόπο. Διαπίστωσα λοιπόν ότι μπορεί να καθυστέρησε, να το θεώρησα αυτό στην αρχή μειονέκτημα το ότι καθυστέρησε η έκδοσή του. Στην πραγματικότητα όμως κατάλαβα ότι μάλλον καλό ήταν που καθυστέρησε. Πρώτα απ' όλα όσο το έγραφα εγώ, ενώ ξεκίνησα να το γράφω πριν την κρίση, εκδόθηκε φέτο, όσο το έγραφα κατάλαβα ότι με βοηθούσε εμένα πρώτα απ' όλα με το να διηγούμε για καιρούς πολύ πιο δύσκολους από τους σημερινούς, με βοηθούσε να ξεπερνάω και να βλέπω με άλλο μάτι τις σημερινές δυσκολίες. Μου δίνε κουράγιο. Το καλύτερο όμως το αισθάνθηκα όταν μου είπαν κάποιοι άνθρωποι που το διαβάσαν το βιβλίο, ότι καλύτερα τελικά που δεν εκδόθηκε το βιβλίο νωρίτερα, γιατί μάλλον εκδόθηκε την πιο κατάλληλη εποχή. Διαβάζοντάς το, μας βοήθησε και εμάς να βρούμε τρόπους για να λύσουμε τα προβλήματά μας και μας έδωσε και κουράγιο να τα αντιμετωπίσουμε, γιατί σκεφτήκαμε ότι αφού αυτή η γυναίκα κατάφερε να τα βγάλει πέρα και να κάνει το όνειρό της πραγματικότητα, μέσα σε τέτοιες φοβερές εποχές και καταστάσεις, γιατί δεν θα μπορέσουμε να τα καταφέρουμε εμείς. Θεωρώ ότι έστω και σε έναν άνθρωπο να μπόρεσε το βιβλίο να δώσει αυτά τα συναισθήματα, να τον κάνει να αισθανθεί έτσι, θεωρώ ότι η ζωή της ευτυχίας ακόμα δικαιώνεται μέσα από αυτό. Κάτι άλλο να πω, ότι το βιβλίο αυτό, επειδή προσπάθησα να είναι πολύ πιστό και στα ιστορικά γεγονότα, θέλησα να δώσω με ένα χάρτη που έχει από πίσω της εποχής. Αυτός ο χάρτης, αν τον προσέξετε, είναι του νομού Χανίων, αλλά δεν είναι τωρινός χάρτης, είναι χάρτης του 1913 έως 29, τον καιρό δηλαδή που έφυγε η ευτυχία από την Κρήτη, όπου φαίνεται ότι δεν υπήρχαν δρόμοι. Σήμερα υπάρχουν δρόμοι για να φύγουμε, να πάμε όπου θέλουμε. Δηλαδή, το να φύγει κανείς σήμερα είναι εύκολο όχι μόνο από τις κοινωνικές συνθήκες, σου λένε κιόλας πήγαινε παρά έξω. Τότε όμως ήταν κλειστοί και οι δρόμοι, όχι μόνο το ότι έπρεπε να δώσει αγώνα μέσα στην κοινωνία, να το αποδεχθεί αυτό η κοινωνία, ότι θα φύγει ένας άνθρωπος για να κάνει πραγματικότητα τα όνειρά του. Τότε ήταν κλειστοί και οι δρόμοι. Έπρεπε να πάει με τα πόδια, μέσα από τα βουνά και μέσα από τα κατσάβραχα, να ταξιδεύει μία μέρα για να μπορέσει να πάει, να πάρει το καράβι και να φύγει. Και κρυφά βεβαίως, γιατί η κοινωνία, η κλειστή, δεν της επέτρεπε. Ο ένας είναι λοιπόν ο χάρτης, όπου φαίνεται ότι δεν υπήρχαν δρόμοι. Ό,τι χαρακές βλέπετε σε αυτό το χάρτη είναι ποτάμια, είναι μονοπάτια,
και τέτοια. Το δεύτερο είναι μια χαρτογραφία, το δεύτερο, που είναι η περιοχή των Αγίων Αναργύρων το 1950. Σε αυτό με βοήθησε πάρα πολύ ένας αγαπητός μου συμμαθητής, ο οποίος γράφει και την ιστορία της Δυτικής Αθήνας, έχει ήδη γράψει την ιστορία των Αγίων Αναργύρων, είναι και εδώ, ο Ανδρέας ο Μιλιώνης, και τον ευχαριστώ πολύ γι' αυτό, ο οποίος μου βρήκε αυτή τη χαρτογραφία, όπου φαίνεται πώς ήταν οι Άγιοι Ανάργυροι τον καιρό εκείνο, αμέσως μετά τον πόλεμο. Όπου φαίνεται ότι ήταν τα πάντα περιβόλια, ανθοκήπια, ελαιώνες. Παράλληλα όμως, μετράται 27 εργοστάσια στην περιοχή Νέα Φιλαδέλφια, Νέα Ιωνία, όχι Νέα Ιωνία, δεν περιέχει, Νέα Φιλαδέλφια και Νέα Χαλκιδόνα και λίγο από Άνω Πατήσια. Χωρίς να περιλαμβάνεται, λίγο από Άνω Πατήσια, λίγο από κάτω Πατήσια, ναι. Χωρίς να περιλαμβάνεται η Νέα Ιωνία, ο Περισσός, και εκεί που ήταν τα περισσότερα εργοστάσια. Αυτό μπορεί να μας βάλει και σε σκέψεις για το πώς ήταν, τι προοπτικές είχε η οικονομία τότε, παρότι έβγαινε κατεστραμμένη η Ελλάδα από τον πόλεμο, με 27 εργοστάσια σε 2 δήμους μόνο, και τι υπάρχει σήμερα. Αυτό μπορεί να μας παρακινήσει να σκεφτούμε πάρα πολλά πράγματα, νομίζω. Και θεωρώ ότι έπρεπε να, εκτός από φόρο τιμής στην ευτυχία, έπρεπε να θέσω και ένα φόρο τιμής στους ανθρώπους της εποχής εκείνης, που βγαίνοντας κατεστραμμένοι από τον πόλεμο και αποδεκατισμένοι, κατάφεραν να στήσουν στα πόδια της, έστω έτσι, με στραβές δομές, γιατί αυτές τις δομές βρήκανε, έστω με τα νύχια και με τα δόντια τους, προσπαθώντας να κρατηθούν στην πραγματικότητα που υπήρχε την εποχή εκείνη, να ξαναστήσουν μια Ελλάδα. Μια Ελλάδα που εμάς μας έκανε να περάσουμε αργότερα κάποια χρόνια καλά. Ίσως και αυτό μας δώσει κάποιες σκέψεις για από εδώ και μετά. Κάθε μέρα βλέπαμε πτώματα στη μέση των δρόμων, στις γωνιές, στα πεζοδρόμια, έξω από τα σπίτια παντού, και ήταν άνθρωποι κάθε ηλικίας και φύλου, από μικρά παιδιά και γυναίκες μέχρι νέοι άντρες και ηλικιωμένους. Σχεδόν πάψανε να μας κάνουν εντύπωση. Σταυροκοπιόμασταν μόνο και ανατριχιάζοντας φεύγαμε γρήγορα, σαν να φοβόμασταν πως θα μας αρπάξει και εμάς ο χάρος. Μια μέρα όμως αναστατωθήκαμε πολύ, γιατί ξεψύχησε ένας άντρας μπροστά στην πόρτα του σπιτιού μας. Ζοριάστηκε κάτω και από πάνω του έπεσε το κοριτσάκι που ήταν μαζί του, κλαίγοντας και ξεφωνίζοντας. «Μπαμπάκα μου, μη μου πεθάνεις, σε παρακαλώ, μη μ' αφήσεις μόνη μου». Τρέξανε ο πατέρας και η μάνα να βοηθήσουνε, μα ο άνθρωπος είχε ήδη ξεψυχήσει. Εμείς βουλώσαμε τα αυτιά μας, γιατί δεν αντέχαμε να ακούμε τις απελπισμένες κραυγές του μικρού κοριτσιού. Ο αδελφός μου με τράβηξε από το χέρι. «Έλα Κατή, να μπες μέσα, δεν μπορείς να τα βλέπεις εσύ αυτά». Και μπήκαμε στο σπίτι. Μα έκανα μέρες να κοιμηθώ, γιατί μόλις έκλεινα τα μάτια μου, ερχόταν αυτή η εικόνα και με έπιανε φρίκη. Αλλά το χειρότερο συνέβη μέσα στο σπίτι μας, στην αυλή μας. Αυτή η σκηνή θα μας κυνηγάει όλους μας για όσο ζούμε. Αρχές της Άνοιξης του 41 ήταν. Μόλις αρχίσαμε να βγαίνουμε από το βαρύ μαύρο χειμώνα και το χώμα της αυλής μας είχε αρχίσει λίγο να πρασινίζει από χορταράκια. Μάλλον τριφύλι πρέπει να ήταν. Η πείνα στο ζενίθι. Ξαφνικά, ένα πρωί ανοίγει η αυλόπορτά μας και βλέπουμε να μπαίνει μέσα σε μαύρο χάλι, σχεδόν αγνώριστη, μια από τις αδερφές της μάνας, η Μαρία, που πριν λίγες μέρες είχε γεννήσει. Λεχόνα ήταν ακόμα. Πέφτει στα 4 πάνω στο χορτάρι και αρχίζει να βοσκάει μουγκρίζοντας όπως τα ζώα. Παγώσαμε.
Προσπαθήσαμε να τη σηκώσουμε. Προσπάθησε να τη σηκώσει η μάνα μας, να τη φέρει μέσα στο σπίτι, μα αυτή δεν καταλάβαινε τίποτα. Μόνο να ξεριζώνει με τα δόντια της τα χόρτα από το χώμα και να τα τρώει. Ύστερα από 2 μέρες μάθαμε ότι πέθανε. Το είπε ο ίδιος ο άντρας της στον πατέρα μου πρωί-πρωί, την ώρα που πήγαινε στο εργοστάσιο. Ήταν σκαρφαλωμένο σε μια οικοδομή και κάρφωνε ξύλα. «Ευτύχη, η Μαρία πέθανε τη νύχτα. Πηγαίνετε στο σπίτι να την πάρετε», του φώναξε χωρίς να κατεβεί από τη σκαλωσιά. Στην αρχή ο πατέρας νόμιζε ότι του έκανε κακόγουστο αστείο, δεν τον πίστεψε. «Και εσύ τι δουλειά έχεις εδώ σαν πέθανε η γυναίκα σου? Εσένα δεν σε έχω δει ποτέ σου να δουλεύεις. Σήμερα βρήκες?» «Τώρα βρήκα μεροκάματο, Ευτύχη, και δεν μπορώ να τα αφήσω». Γύρισε προς τα πίσω ο πατέρας και πήγε στο σπίτι της θείας να δει τι γίνεται. Τη βρήκε στη μέση του δωματίου πεθαμένη και το μωρό δίπλα μελανό. Φώναξε και τη μάνα μου, τη μαζέψανε, τη κλείνανε, τη ντύσανε για την ταφή, φροντίσανε και το παιδί και μόνο στην κηδεία παρουσιάστηκε ο άντρας της, παριστάνοντας ότι κλαίει για τα μάτια του κόσμου. Στην πραγματικότητα αυτός ήταν ο αίτιος για τα θάνατό της, γιατί όχι μόνο ήταν τεμπέλης, δεν δούλευε ποτέ του και δεν έφερνε στο σπίτι έστω και μια βουκιά ψωμί, αλλά της έτρωγε και τη μερίδα της από το συσίτιο που είχαν αρχίσει να μοιράζουν. Δεν την άφηνε να πάει εκείνη να πάρει τη μερίδα της, με τη δικαιολογία πως ήταν ελεχόνα. Πήγαινε και την έπαιρνε ο ίδιος μαζί με τη δική του και στον δρόμο της έτρωγε και τις 2. Ύστερα από αυτό δικαιώθηκε απόλυτα η μάνα μας. Ύστερα από αυτό δικαιώθηκε στα μάτια μας η στάση που κρατούσε η μάνα μας αυστηρά. Ή όλοι ή κανένας. Έτσι κι αλλιώς, ήμασταν πολύ δεμένα τα αδέλφια μεταξύ μας, ώστε και να μην μας το έλεγε, εμείς από μόνα μας την ίδια στάση τα κρατούσαμε. Αλλά τώρα έγινε σαν μία από τις 10 εντολές, γιατί καταλάβαμε ότι χωρίς αλληλεγγύη δεν επιβιώνουμε στα δύσκολα. Είχαμε άλλωστε καθημερινά ακραία παραδείγματα αυτής της συμπεριφοράς των γονιών μας. Όπως λόγου χάρη την ημέρα των Φώτων, το Γενάρη του 41. Μεγάλη γιορτή, το έθιμο έλεγε πως των Φώτων πρέπει να φάμε οπωσδήποτε κρέας, όπως τα Χριστούγεννα και το Πάσχα. Και τα έθιμα τα κρατούσε τότε ο κόσμος. Αλλά το κρέας, το Γενάρη του 41, μόνο σαν ανέκδοτο ακούγονταν. Ωστόσο, για να γιορτάσουμε, φωνάξαμε και την οικογένεια της θείας της Αμαλίας από απέναντι, ενώσαμε τις λαχανίδες μας και τις φετούλες ξυλόψωμο που μας δώσανε και καθίσαμε να φάμε όλοι μαζί. Ο πατέρας είχε βάλει από βραδύ στα κεραμίδια του σπιτιού μια φάκα από αυτές που πιάνουμε ποντίκι. Κάποια στιγμή ανέβηκε πάνω και σε λίγο τον είδαμε να κατεβαίνει θριαμβευτικά κρατώντας στα χέρια του ένα σπουργητάκι. Ως φανάρι έπρεπε να φάμε κρέας εκείνη την ημέρα. Το μαδίσαμε χαρούμενοι και το ψήσαμε πάνω στο μαγκάλι που άναβε στη μέση του δωματίου για να ζεσταθούμε. Πόσο είναι ένα σπουργητάκι και πόσο μένει να το μαδίσεις και το ψήσεις? Φαίνεται απίστευτο σήμερα, μα τότε μας φάνηκε απόλυτα φυσιολογικό αυτό το σπουργητάκι να μοιραστεί όχι στα 5 που ήταν η οικογένειά μας, αλλά στα 8 μαζί με την οικογένεια της θείας της Αμαλίας. Και το πιο αστείο και συγκινητικό ακούστηκε από το στόμα της. Να αφήσουμε την καρδούλα του για τη Βαγγελίτσα μου που είναι μικρούλα. Και δώσαμε την καρδούλα του σπουργητιού στη μικρή Βαγγελίτσα, γιατί τότε δεν μας φάνηκε καθόλου αστείο. Της Ευτυχίας, η οποία είναι μια γυναίκα που ξεπερνάει τα σύνορά μας, είναι μια διαχρονική γυναίκα. Θα μπορούσαμε να πούμε η Ελληνίδα ηρωίδα μάνα, η οποία αγωνίζεται όχι μόνο για την οικογένειά της, αλλά και για τους άλλους ανθρώπους, τους οποίους φιλοξενεί στο σπίτι της, τους κανακεύει, τους περιθάλπει, τους συμβουλεύει και όλοι σέβονται και επιζητούν τις συμβουλές. Όμως πίσω από όλα αυτά βρίσκεται μια άλλη προσωπικότητα η οποία τη στηρίζει, είναι ο Ευτύχης, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος φιλοσοφημένος, ανοιχτό μυαλό και πολύ προχωρημένος για την εποχή της. Δεν θα έκανε ποτέ, νομίζω, η Ευτυχία όλες αυτές τις κινήσεις, οι οποίες πολλές φορές ήταν παράτολμες και ξεπερνούσαν την ανθρώπινη λογική εκείνης της εποχής, αν δεν ήξερε ότι σε κάθε της όνειρο, σε κάθε της
απόφαση να εκτελέσει κάποιο σχέδιο, δεν υπήρχε ο Ευτύχης. Ο οποίος Ευτύχης τη στήριζε γιατί της είχε απόλυτη εμπιστοσύνη και την αγαπούσε μέχρι το τέλος της ζωής του. Γι' αυτό και όταν εκείνη που έδειχνε πιο δυνατή, τον έχασε, για κάποιο χρονικό διάστημα είχε χάσει τον νου του. Δεν θα πω τίποτα άλλο, θα πω μόνο η Ευτυχία ουσιαστικά μέσα από τη ζωή της κυνηγούσε την ελευθερία και πρέπει να την πέτυχε. Αν είχε ελαττώματα δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι ας πούμε, υπάρχουν υπερβολές μέσα στο πορτρέτο και στη σκιαγράφηση αυτής της γυναίκας, αλλά ένα ίσως ελάττωμα είχε, αλλά και προτέρημα, το πείσμα. Αλλά το πείσμα για να εκτελέσει και να φτάσει στο σκοπό τον οποίο από την αρχή είχε θέσει. Και πάντα για το καλό της οικογένειάς της και των παιδιών. Ενός ανακυκλούμενους πυροειδούς μέσα χρόνου. Το τέλος του είναι η αρχή. Ο χρόνος δεν κυλά στην εξωτερική τροχιά μιας παρατακτικής αφήγησης γεγονότων, αλλά διέρχεται χωρίς να γίνεται γι' αυτό λιγότερο ρεαλιστικός μέσα από τα πρόσωπα που κατοικούν, πλουτίζεται από αυτά και τα πλουτίζει. Είναι δηλαδή πυκνός και τέρμα, όπως ο ιστορικηματικός χρόνος των μεγάλων Ευρωπαίων μαστόρων του είδους, Μπαλζάκ ή Ντίκενς, πληρωμένων βέβαια των αναλογιών. Μπορούμε ίσως ακόμη να ονομάσουμε τον χρόνο της μυστικό. Τα πράγματα και θαύματα που μας αφηγείται στο βιβλίο της η Αντωνία συνέβησαν κάποτε στη γλώσσα του παραμυθιού, το καιρό εκείνο στην Αλεξανδρινή γλώσσα των Ευαγγελίων, και αυτό το άγαλμα κάποτε είναι ένα σφοντήλι πέριξ του οποίου εκτιλήσεται πάντα ο μύθος. Όχι με τη σημασία που έδωσε η Δύση, δηλαδή του ψέματος ή της λογοτεχνικής πλασματικής αφήγησης, αλλά με την πρωταρχική ελληνική σημασία της λέξης ενός λόγου παλαιού, δηλαδή του σοφού. Ένα συναμφότερο, λοιπόν, αλήθειας ψέματος, το πλατωνικό περιβόλι, όπου θείονται αναμίξ αλήθειες και ψέματα. Το μυθιστόρημα της Αντωνίας στη Ζεβόλη κυριολεκτεί το σύνθετο όρο μύθος και ιστορία. Κεντρικό πρόσωπο του μύθου είναι η πραγματική, υπαρκτή γιαγιά της συγγραφέως, η Ευτυχία, που υψώνεται πάνω από το συμβατικό χρόνο σαν ένα ζωντανό είδωλο της αρχαίγονης, μεγάλης, κριτικής και αιγιακής μητέρας θεάς. Η ροή του χρόνου ξεκινά από εκείνη και σε εκείνη επιστρέφει πάλι, εμπεριέχοντας σαν μέσα σε κουκούλι τα σύγχρονά της ιστορικά γεγονότα. Η γιαγιά Ευτυχία γεννήθηκε το 1905 στην Κρήτη, του ζώντος μύθου, πριν από την ένωσή της με την Ελλάδα, κάτι που σε ένα άλλο επίπεδο σήμαινε επίσης την ένταξη της Κρήτης στην άμυθη νεοελληνική πραγματικότητα. Άντεξε όμως ευτυχώς αρκετά, πιστεύω, ο μύθος της Κρήτης παρά τις τουριστικές επικαλύψεις και έχει ακόμα πολλά να μας πει. Προσωποποίηση αυτής της εμμένειας, της επιμονής να βρίσκεται στον πυρήνα των πραγμάτων, είναι η γιαγιά Ευτυχία. Γεννήθηκε σε ένα ορεινό άγωνο χωριό, σε μια πολυμελή φτωχή οικογένεια. Στα 7 της χρόνια, μετά το θάνατο του πατέρα, αναγκάστηκε να γίνει φαμέγια, δηλαδή αυτό που εξηγήσαμε προηγουμένως τι είναι η φαμέγια. Ακούμε τα ίδια στα λόγια. Είχα ένα προαίσθημα πως με περίμενε μια ζωή τρομακτική που από εδώ και μπρος θα εξαρτιόταν εκκριστικά από τα δικά μου χέρια, αδύναμα ακόμη παιδικά χέρια, από το δικό μου άπικτο μυαλό, από το δικό μου αδιαμόρφωτο χαρακτήρα. Και ένιωθα πως τώρα, όχι αργότερα, πρέπει να αποκτήσω δύναμη. Δύναμη στα χέρια, στο μυαλό, στο χαρακτήρα, για να αντέξω αυτά που με περιμένουν και που καταλάβαινα πως θα τα αντιμετωπίσω μόνοι. Εντελώς. Και αυτά που την περίμεναν, μας λέει η συγγραφέας, σφυριλάτησαν το μυαλό, τα χέρια, το χαρακτήρα της, στο πέρασμα των χρόνων και των γεγονότων που ακολούθησαν τη ζωή της και τη ζωή αυτής της χώρας. Η φυγή στην Αθήνα, η δουλειά στο εργοστάσιο, η οικογένεια, ο πόλεμος, η κατοχή, ο εμφύλιος, τα μεταπολεμικά χρόνια που ακολούθησαν, είναι ο καμβάς που επάνω του κέντησε την προσωπικότητά της. Το μυθιστόρημα της Αντωνίας στη Ζεβόλη είναι στην πραγματικότητα ένα έπος, ένας νόστος ψυχής, μια οδύσσια γένους του υλικού που αφηγείται το ταξίδι επιστροφής της αιώνιας Ελληνίδας, μάνας, γυναίκας ή συντρόφου στη γενέθλια Ιθάκη της. Η γιαγιά Ευτυχία δεν άκουσε τις σιρήνες, δεν γοητεύτηκε από τους λογοφάγους, δεν φοβήθηκε τον άγριο Ποσειδώνα, κράτησε μέσα της αλόβητο, σαν πολύτιμο θησαυρό, τον ζωτικό αναστάσιμο μύθο της φυλής και της γενιάς της. Τον μεταλαμπάδευσε στα παιδιά και στα εγγόνια της. Κλείνουμε το βιβλίο και μένει ακέραιη η ελπίδα σε όσο ακόμα υπάρχουν άνθρωποι σαν την Ευτυχία, μέσα στο βομβαρδισμένο από δικούς και ξένους τοπίο του πανάρχαιου πολιτισμού της Μεσογείου,
φτιαγμένο από μύθο και ιστορία. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας 20.000 λεύγες πάνω από τη θάλασσα, όπως είπε ο ποιητής.